Σίγουρα κάπου χορεύει. Το πιο ωραίο καπέλο που προχωράει στην πιάτσα. Χαρά στον πρώτο για λίμωνο στον τελευταίο. Τύχη με τον τύχη με λένε Ο Γιάννης έλα να μην κάτσει να φέλα. Όχι, όχι. Πάμε. Πάμε Μίτσο. Έλα Ρασούλη. Τώρα ο ψητάς μας έγινε χορευτής, να δω ποιος θα ψήσει. Ο ψητάς είναι και ο δάσκαλος. Ποιον κόρης κράτησε μια αναλύεμε 4-5 χρόνια μπορεί να λύκευα ηξανε 4-5 χρόνια μπορεί να λύκευα ηξανε. Και σε μπήκα χωρίς ακόμα και γέννεται ακόμα και γέννεται. Πρέπει να σε δέμον το ψωμό με τελεθέγιαρ, το ψωμό με τελεθε, άμα το ψωμό με τελεθέγιαρ. Γεια σου Φράσο. Γεια σου Φράσο, κάμερα. Γεια σου συλλογή. Με επαγγελματικά εργαλεία. Άλεξ. Με επαγγελματικά εργαλεία. Δεν έχουμε φιλικά και αλλαγία. Αχ, και Θεέ μου. Δε πάθες με δέμεν τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία χρόνια. Αχ, και δίσμε με το τραβάρα και με το καδεσπονάρια και με το καδεσπονάρια. Άντε ρε Στάθη. Σταθήκο. Ναι, Στάθη, έλα Στάθη, για σένα ένα πέλα. Ένα ταμπουρία. Άρτε, καθώ γιατί... Το σπίτο πονάτε σόρμαν, το σπίτο πονάτε σόρμαν, όλο ελευθερία, όλο ελευθερία του λιμόι. Δεν σε ενοχλώ. Εσάρεψανε την Ουσμαν, εσάρεψανε την Ουσμαν και τα γριά τα
θερία και τα νέα τα θερία που Γεια σου Πάνη. Sunday.